είμαι ο Κώστας. Γεια σας, είμαι ο Νίκος. Σήμερα θα σας δείξουμε τα καινούρια μας ποδοσφαιρικά παπούτσια που είναι τα Mercurial Superfly FG και είναι size 42,5. Τα είχαμε πάρει μία εβδομάδα. Πριν από μια εβδομάδα, αλλά δεν τα φορούσαμε σχεδόν καθόλου. Θέλαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο. Πάμε να τα δούμε. Κομμένο χαρτί. Το ένα ζευγάρι, το άλλο ζευγάρι και η τσάντα. Δώσε αυτό. Το κουτί δεν το χρειαζόμαστε πια. Τώρα που κρατάς το ψηλό, τι νιώθεις, πώς το βλέπεις? Νιώθω πολύ ωραίο, είναι πολύ μαλακό, βολευτικό και το καλτσάκι ανοίγει όσο θέλετε και κλείνει όσο θέλετε. Όχι όσο θέλετε, κλείνει τόσο. Ναι, έτσι κλείνει. Είναι από κάτω η τάπη έτσι. Έχει το Nike, ροζ χρώμα. Αν βλέπετε έχει και κάτι άλλο μαύρο με γκρίζο. Έχει και κάτι γραμμές εδώ και γράφει DCC. All CC εννοείς. Ναι. Και είναι all conditions control. Τα πήρα με 212 ευρώ. Από το Unisport. Πάρτε κι εσείς. Άμα θέλετε να πάρετε, γράψτε στο ίντερνετ Unisport και θα τα βρείτε. Και έχει κάπου αλλού για 60 ευρώ. Αλλά είναι ψεύτικα. Δεν στο είναι. AliExpress. Ναι. Έχει και ακόμα ένα μέρος. Πείτε μου στο comment άμα νομίζετε ότι στο AliExpress είναι ψεύτικα. Ακριβώς τα ίδια έχει κάπου αλλού για 150 ευρώ. Αλλά δεν σας λέμε, κάντε subscribe και θα σας πούμε. Όχι, να το πούμε ρε. Πες το πούμε. Στα Nike. Στα Nike τα έχει αλλά χωρίς foot. Και είναι ωραίο το παπούτσι. Να σας δείξω τα κορδόνια. Είναι από μέσα, άμα θέλετε. Άμα θέλετε τα βάζετε από μέσα, από έξω, από όπου θέλετε. Να σας πάνω δείξουμε στο και κορδόνι έχει κάτι μαύρα. Ξεχάσαμε να σας δείξουμε το τσαντάκι. Κράτα Νίκο το παπούτσι. Να το τσαντάκι. Πίσω. Εντάξει. Έκλεισε η πόρτα δυνατά λίγο. Φέρ τα παπούτσια τα ψηλά. Αυτά είναι. Να τα. Δείξε και τα... Και τι άλλο είδα να δείξουμε? Αυτά, παπούτσια, τα παλιά μας παπούτσια. Αυτά είναι... Τώρα σας δείξω το ένα ζευγάρι, επειδή και άμα σας δείξω τα δύο ζευγάρια δεν αλλάζει τίποτα. Αυτά ήταν τα παλιά του Νίκου. Αυτό εδώ. Δείξε και το αυτό. Και αυτό ήταν το δικό μου. Να σας τα περιγράψω. Έχουμε κι άλλα πολλά. Αλλά αυτά είναι τα δύο πιο αγαπημένα μας. Να σας περιγράψουμε και αυτά. Αυτά, εγώ νομίζω είναι... Περίγραψε τα εσύ που ξέρεις ότι είναι δικά σου και ξέρεις καλύτερα. Εγώ αυτά τα πήρα 20 ευρώ προσφορά από το Χρυσάνθους. Είναι πολύ καλά, σουτάρεις καλά και είναι βολευτικά όπως τα ψηλά, αλλά τα ψηλά είναι πιο ωραία και πιο χρήσιμα. Το size σου τι είναι? Το size είναι 41. 40,5. Για τους τάπους γιατί δεν μιλάς? Εδώ πέρα που είναι ωραία. Εδώ πέρα είναι πολύ ωραία. Βγαίνει εύκολα το χώμα, άμα μπει. Πάρτε το στην οθόνη. Να δείτε. Έχει καλούς τάπους, δεν φαγωνώνται εύκολα και νομίζω πως είναι χρήσιμο. Όμως αυτά είναι τα καλύτερα από όλα. Έχουν και ωραίο χρώμα. Σε περίπου 2-3 μήνες θα πάρουμε καινούρια.
όχι και τόσο πολύ καιρό. 3-4 εβδομάδες. Ναι, κάπου εκεί. Και τώρα να σας δείξω τα Hyper Venom. Αυτά τα παπούτσια μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι εξαιρετικά. Το πιο πολύ που μου αρέσει είναι εδώ πέρα ότι το Nike είναι ροζ με κίτρινο και πίσω είναι κίτρινο με ροζ. Η τάπη είναι σχεδόν ολόιδη με τα μερκούρια, αλλά όλα αυτά είναι κύκλοι, κερί, συγγνώμη, συγχύστηκα. Τα κορδόνια δεν έχει καμία σχέση με τα ψηλά. Τα ψηλά είναι πολύ ωραία τα κορδόνια. Να σας φέρουμε και την άλλη φορά στο άλλο βίντεο, έτσι, σε πορτοκαλί χρώμα, με σιδερένιους τάπους, αλλά ξεχάσαμε να τα φέρουμε. Ναι, Ωραία. σε τα πορτοκαλί τα χρώμα. Τα πουλάμε άμα θέλετε. Όχι και τα πουλάμε, όλα μας αρέσουν. Τους σιδερένιους. Το πήρα 70 κάτι ευρώ. Ναι. Και αυτό είναι size 41. Τα ζευγάρια μας, Όχι, αυτό Αλλά- βάλτε στη μέση. αυτό είναι στη μέση και αυτό είναι εδώ. Γράψτε στα comment ποιο θα προτιμούσατε από αυτά τα τρία. Τα ψηλά, τα Hyper Venom ή τα Adidas. Γεια σας! Όχι, γεια σας, θα πούμε κι άλλα. Στο επόμενο βίντεο, τι θα κάνουμε? Θα σας δείξουμε και τα άλλα μας παπούτσια. παιχνίδια, Θα παίξουμε ποδήλατα. παιχνίδια, ποδήλατα. Έχουμε πολλά. Έχουμε κάποια παπούτσια. Φάρσες. Φάρσες, το πιο ωραίο. Έχουμε κάποια παπούτσια που δεν τα θέλουμε και θα τα κάνουμε κάτι άλλο. Ας πούμε αυτά, άμα θέλουμε μπορούμε να πάρουμε μια κάλτσα και να τα γράψουμε. Πολύ Ή ωραία. όταν αυτά δεν θα τα θέλουμε, πάντα θα τα θέλουμε, μπορεί να Μερικές φορές κόψουμε που την μπορεί- κάλτσα μετά από πολύ καιρό όμως. Όμως τώρα είναι εξαιρετικά. Άμα το είδατε κάντε like, subscribe και πείτε στους φίλους σας να μας δουν. Bye, ευχαριστώ που το είδατε. Γεια. Είμαι ο Κώστας και Ο Νίκος. γεια Γεια σας. σας.